έχετε αγαπήσει τα μπαμπού προϊόντα που έχουμε στη συλλογή μας. Γι' αυτό και εγώ είμαι εδώ για να δούμε μαζί γυναικεία μπαμπού φανελάκια. Πάμε! Φανελάκι μπαμπού σε μαύρο χρώμα αλλά και λευκό με λεπτή τυραντούλα από small μέχρι και extra large νούμερο. Φανελάκι μπαμπού γυναικείο αμάνικο με στρόγγυλη λαιμόκοψη σε λευκό και μαύρο χρώμα από small μέχρι και extra large νουμεράκι. Πάμε να δούμε αγαπημένο σχεδιάκι σε φανελάκι μπαμπού γυναικείο, εξαιρετικό, λευκό και μαύρο χρώμα, περιμετρικά στο ντεκολτέ και πίσω στην πλάτη δαντελίτσα, ελαστική εφαρμογή από small μέχρι και extra large νουμεράκι. Φανελάκι γυναικείο μπαμπού με λεπτή τυράντα, στρόγγυλη λαιμόκοψη αλλά και στρόγγυλη πλατούλα πίσω, εξαιρετική εφαρμογή σε μαύρο και λευκό χρώμα από small μέχρι και 3 extra large. Γυναικείο φανελάκι μπαμπού, το ύφασμά του είναι rip ελαστικό, χρώματα λευκό και μαύρο και νουμεράκια από small μέχρι και extra large. Γυναικείο φανελάκι από φυσικό ύφασμα μπαμπού, έξτρα μαλακό και πολύ ελαστικό, βελούδινη αίσθηση, μαλακό ύφασμα και υποαλλεργική δράση. Οι τιμές τους ξεκινάνε από 5 ευρώ και 90 λεπτάκια μόνο.